Γεια σας και από μένα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πολύ κολακευτική εισαγωγή. Ήθελα να ρωτήσω αν η διαφάνεια μου φαίνεται. Ωραία, ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Απίλαυσα και εγώ την παρουσίαση του καθηγητή του και φίλου κ. Λιμπερόπουλου. Εγώ θα προσπαθήσω να προσεγγίσω το θέμα της κλινικής αξιολόγησης και της θεραπείας της δυσλιπιδαιμίας, που νομίζω ότι είναι και πιο σωστός όρος από το υπερλιπιδαιμία, μια και δεν είναι πάντα τα αυξημένα λιπίδια που προκαλούν πρόβλημα, αλλά και τα χαμηλά βλέπ HDL που μπορούν να προκαλέσουν πρόβλημα. Η παρουσίασή μου έχει 5 μικρές σύντομες θεματικές ενότητες. Αρχικά θα δω πώς αξιολογούνται τα λιπίδια. Θα δούμε ποιοι είναι οι θεραπευτικοί στόχοι βάσει των ευρωπαϊκών οδηγιών για τα λιπίδια και ιδιαίτερα για την LDL χολυστερόλη. Θα δούμε ποια φάρμακα διαθέτουμε σήμερα, μερικές πρακτικές οδηγίες επιλογής υπολιπιδαιμικών και σύντομα θα αναφερθώ και σε ανεπιθύμητες ενέργειες των στατινών. Γιατί είναι απαραίτητη η γνώση των επιπέδων της χολυστερόλης? Όπως είπε και ο κ. Λιμπερόπουλος, η χολυστερόλη είναι ο δείκτης παρουσίας στο αίμα των λιποπρωτεϊνών που λέγονται low density lipoprotein, αυτά που λέμε LDL. Αυτά τα LDL σωματίδια είναι τα σωματίδια που, αν υπάρχει δυσλειτουργία του ενδοθήλιου, προοδευτικά διεισδύουν, περνάνε μέσα από το ενδοθήλιο και να αποτίθενται στον υπεδοθηλιακό χώρο, και με την πάροδο του χρόνου, μετά από 3, 4, 5 δεκαετίες, δημιουργούν αθυρωματική πλάκα. Επομένως, το κύριο συστατικό της αθυρωματικής πλάκας είναι τα LDL σωματίδια. Άρα, γνωρίζοντας εγώ τα επίπεδα της LDL χολυστερόλης στο αίμα, έχω ένα δείκτη αυτών των βλαπτικών αθυρογόνων σωματιδίων. Όπως βλέπετε εδώ, περίπου το 50% των LDL σωματιδίων είναι χολυστερόλη. Και γιατί πρέπει να γνωρίζω τα επίπεδα της LDL χολυστερόλης? Γιατί όταν αραγεί η αθυρωματική πλάκα, όπως φαίνεται εδώ, τότε δημιουργείται ένας κρατήρας και στο κρατήρα αυτό έρχονται αιμοπετάλια, ινοδογόνο και δημιουργείται ένα πήγμα που οδηγεί σε πλήρη έμφραξη του αγκίου, όχι πάντα, σε αρκετές περιπτώσεις, και όταν αυτή η έμφραξη του αγκίου είναι παρατεταμένη, τότε έχουμε το οξύ-στεφανιό σύνδρομο, το έμφραγμα του μυοκαρδίου. Το έμφραγμα του μυοκαρδίου, μην παρασυρώμαστε σήμερα με την ενδονοσοκομιακή θνητότητα του εμφράγματος, που έχει ευτυχώς μετατραπεί σε μια καλοήθη νόσο το έμφραγμα, γιατί αυτός που εισάγεται στο νοσοκομείο με τα σύγχρονα μέσα θεραπευτικής παρέμβασης, βλέπει πρωτογενής αγκιοπλαστική, η θνητότητα είναι κάτω του 10%, ειδικά στα νέα άτομα είναι κάτω του 5%. Η θνητότητα του εμφράγματος εξακολουθεί να είναι αυξημένη, γιατί περίπου το 20 με 25% που εμφανίζουν έμφραγμα πεθαίνουν ευνηδίως. Δυστυχώς αυτή είναι η αχίλλειος πτέρνα των οξών στεφανιών συνδρόμων, ότι χάνουμε περίπου ένα 20% αυτών στην οξία φάση, είναι σαν να τους χτυπάει κεραυνός. Γι' αυτό και πρέπει να κάνουμε προληπτικές παρεμβάσεις, να ελαττώσουμε την πιθανότητα κάποιος να δεχτεί αυτό το κεραυνό, να δημιουργήσουμε έναν αλεξικέραυνο κατά κάποιο τρόπο. Ήδη είπε ο κ. Λιμπερόπουλος, η τετράδα των λιπιδίων που προσδιορίζονται είναι η χολυστερόλη, τριγλικερίδα, HDL χολυστερόλη και LDL χολυστερόλη, και καλό είναι για πρώτη φορά που βλέπουμε κάποιον στο γιατρό μας να ζητάμε και την πρωτεΐνη α μικρό, που αρκεί μία φορά να μετρηθεί. Τώρα, ποια είναι τα παθολογικά επίπεδα των λιπιδίων? Θα προτιμούσα να έλεγα ποια είναι τα επιθυμητά επίπεδα, δηλαδή ποια είναι τα επίπεδα που θα ήμασταν ικανοποιημένοι για κάποιον που εξετάζουμε. Ενώ για τα τριγλικερίδα και την LPα υπάρχουν επιθυμητά επίπεδα που είναι γενικευμένα σε όλο το πληθυσμό. Π.χ. για τα τριγλικερίδια το ιδανικό θα είναι να είναι κάτω από 150 mg/dl. Για την HDL θέλουμε να είναι για τους άντρες πάνω από 40, για τις γυναίκες πάνω από 50 mg/dl, και γενικά όσο πιο αυξημένη είναι, τόσο πιο μεγάλη αθυροπροστασία έχει κάποιος, με εξαίρεση τα ακραία αυξημένα επίπεδα της HDL χολυστερόλης πάνω από 100-110, αλλά δεν είναι το παρόντος να αναφερθούμε για αυτό το πράγμα. Ενώ επομένως υπάρχουν σαφή διαχωριστικά όρια για τη τριγλικερίδια και για την HDL και για την LPα επίσης, κάτω από 50 θέλουμε να είναι, ιδανικά και κάτω από 30. Για τη χολυστερόλη, και πιο σωστά μας ενδιαφέρει, όπως είπε και ο Λιμπερόπουλος, το κομμάτι της χολυστερόλης που έχει προσδεθεί στα LDL σωματίδια, άρα η LDL χολυστερόλη είναι αυτή που μας ενδιαφέρει. Τα επίπεδα που θέλουμε, τα επιθυμητά επίπεδα, εξατομικεύονται και εξαρτώνται από τους παράγοντες κινδύνου που έχει κάποιος.
Θα πω μερικά πράγματα στη συνέχεια. Επομένως, για τους πολλούς που βλέπουμε, που δεν έχουν εγκατεστημένη καρδιαγγειακή νόσο, δεν έχουν νεφρική νόσο, δεν έχουν ζαχαρόδι διαβήτη, είμαστε ικανοποιημένοι αν η χολυστερόλη είναι κάτω από 200 και ίσως ακόμα καλύτερα κάτω από 180. Όσον αφορά την LDL, για τους πολλούς είμαστε ικανοποιημένοι όταν η LDL χολυστερόλη είναι κάτω από 130. Τώρα, κάποιος που έχει μια χολυστερόλη πάνω από 200, μπορεί να έχει γεννηθεί με τέτοια επίπεδα χολυστερόλης, όπως είναι η οικογενής υπερχολυστερολεμία, και ειδικά αν κάποιος έχει χολυστερόλη πάνω από 300 μιλιγκράμμα LDL και δεν είναι εργαστηριακό λάθος, τότε ξέρουμε ότι έχει γεννηθεί με αυξημένη χολυστερόλη και μιλάμε για την οικογενή υπερχολυστερολεμία, μια κατάσταση που αν μείνει αθεράπευτη δεκαπλασιάζει περίπου το κίνδυνο να εμφανιστεί στεφανιά νόσος μέχρι την ηλικία των 60 ετών. Για κάποιον που έχει επίπεδα χολυστερόλης μεταξύ 240, 250 και 280, τότε πιθανά είναι η πολυγονική υπερχολυστερολεμία. Δηλαδή, εδώ υπάρχει και γενετική συνιστόσα, αλλά και περιβαλλοντικοί παράγοντες που εμπλέκονται για την αύξηση της χολυστερόλης. Για την οικογενή συνδυασμένη υπερλιπιδεμία, επειδή είναι μια αρκετά σύμπλοκη δυσλιπιδεμία, δεν θα αναφερθώ. Αν δεχτώ κάποια ερώτηση, ευχαρίστως να κάνω διευκρινήσεις. Τώρα, από τα δευτεροπαθή αίτια που αυξάνουν τα επίπεδα χολυστερόλης, είναι το νευρωσικό σύνδρομο που το ξέρει πολύ καλά ο καθηγητής κ. Βλαχάκος. Εμείς, σαν καρδιολόγοι, σπάνια βλέπουμε τέτοιους ασθενείς. Επίσης, μια άλλη σπάνια οντότητα είναι η πρωτοπαθή σχολική κύρωση. Και επίσης, θα έλεγα και σπάνια βλέπω αυξημένα επίπεδα χολυστερόλης και τριγλικεριδίων σε υποθυροειδισμό, γιατί θα πρέπει να είναι σοβαρός, αθεράπαυτος υποθυροειδισμός για να επηρεαστεί το λιπιδαιμικό προφίλ. Επομένως, οι λανθάνοντες υποθυροειδισμοί που βλέπουμε σπάνια επηρεάζουν το λιπιδαιμικό προφίλ αυτού που βλέπουμε. Όσον αφορά τα τριγλικερίδια, που εδώ είπαμε ότι θεωρούνται παθολογικά και θα ασχοληθώ περισσότερο και θα ενδιαφερθώ όταν είναι πάνω από 200, μόνο ότι τα ιδανικά θα είναι κάτω από 150. Και εδώ υπάρχουν κληρονομικά αίτια, η οικογενής χιλομικρονεμία, δηλαδή κάποιος που έχει τριγλικερίδια νηστείας πάνω από 1000-1500, τότε μιλάμε για οικογενή χιλομικρονεμία, γιατί κυριαρχούν τα χιλομικρά στο αίμα. Μια πιο ήπια κατάσταση κληρονομικής υπερτριγλικεριδεμίας είναι η οικογενής υπερτριγλικεριδεμία. Και εδώ υπάρχουν πολλά δευτεροπαθή αίτια. Σε αντίθεση με τη χολυστερόλη, που είναι λίγα τα αίτια, τα επίκτητα που αυξάνουν τα επίπεδά της, στα τριγλικερίδια υπάρχουν πολλά αίτια. Παχυσαρκία, ζαχαρόδης διαβήτης, ειδικά αν είναι αρρύθμιστος ο ζαχαρόδης διαβήτης, μπορεί να έχει τριγλικερίδια 500, 800, 1000 ο ασθενής. Η νεφρική νόσος, η κατανάλωση του αλκοόλ και η λήψη πολλών φαρμάκων με κύριο εκπρόσωπο τα κορτικοστεροειδή. Και κάτι που θα έλεγα είναι παράδοξο με τα τριγλικερίδια είναι ότι όταν τα τριγλικερίδια είναι πολύ αυξημένα, πάνω από 500 μιλιγκράμμα DL, δεν συνδέονται με καρδιακά νοσήματα, αλλά με οξέα παγκρατίτιδα. Εάν είναι υπείως αυξημένα μεταξύ 200 και 500 μιλιγκράμμα DL, τότε συσχετίζονται με τα καρδιακά, μολονότι η συσχέτισή τους είναι ασθενέστερη με αυτή που έχει αυξημένη χολυστερόλη. Ποιοι είναι οι στόχοι που θα πρέπει να επιδιώκουμε για την LDL χολυστερόλη, μια και αυτό είναι το κύριο υποπρωτεϊνικό κλάσμα που κάνει τη ζημιά, που κάνει την εθρογέννηση, που κάνει τα εμφράγματα μυοκαρδίου. Θα αναφερθώ για το τι λένε οι πρόσφατες ή προτριετίες ευρωπαϊκές οδηγίες. Μπορεί να φαίνεται λιγάκι σύμπλοκος αυτός ο πίνακας, θα προσπαθήσω να τον απλουστεύσω. Γενικά, το πόσο πρέπει να κατεβάσουμε τα επίπεδα της LDL χολυστερόλης εξαρτάται από το πόσους παράγοντες κινδύνου κουβαλάει κάποιος, με άλλα λόγια, πόση πιθανότητα έχει να υποστεί κάποιο καρδιαγγειακό σύμβαμα τα επόμενα 5-10 χρόνια. Ειδικά οι ευρωπαϊκές οδηγίες ορίζουν το θανατηφόρο καρδιαγγειακό σύμβαμα. Επομένως, για να πάμε στα δύο άκρα αυτού του πίνακα, εδώ αριστερά είναι τα άτομα πολύ υψηλού κινδύνου. Ποιοι είναι πολύ υψηλού κινδύνου? Είναι αυτοί που έχουν εγκατεστημένη καρδιαγγειακή νόσο. Είναι αυτοί που έχουν περάσει έμφραγμα, είναι αυτοί που έχουν περάσει ένα ισχυμικό αγκιακό εγκεφαλικό επεισόδιο, είναι αυτοί που έχουν περιφερική αρτηριακή νόσο, είναι αυτοί που έχουν καροτιδική νόσο. Γενικά αυτούς τους φοβόμαστε πάρα πολύ τους ασθενείς και θα πρέπει να είναι πολύ επιθετική η προσέγγιση μας και να αλτώσουμε την LDL χολυστερόλη τουλάχιστον κατά 50% και να πετύχουμε και τον απόλυτο στόχο LDL κάτω από 55 μιλιγκράμμα DL. Κάτι που είναι εξαιρετικά χαμηλό. Θυμίζω ότι πριν από 20 χρόνια οι οδηγίες των εταιριών ήταν να ελαττώνουμε στους εμφανείς ασθενείς τα επίπεδα της LDL χολυστερόλης κάτω από 100 μιλιγκράμμα DL. Πριν από περίπου 7-8 χρόνια στις προπροηγούμενες οδηγίες τα όρια ήταν κάτω από 70 μιλιγκράμμα DL
Και τώρα στις οδηγίες προτριετίας τα όρια της LDL χολυστερόλης έφτασαν κάτω από 55 mg LDL και μην εκπλαγείτε αν μετά από μερικά χρόνια δείτε να πέφτουν έτσι περαιτέρω σε κάποια υποκατηγορία ασθενών με στεφάνια νόσο. Επίσης, αυτοί που υπάγονται στην ίδια κατηγορία των εχόντων καρδιακή νόσο, άρα διατρέχουν μεγάλο μελλοντικό κίνδυνο για να εμφανίσουν κάποιο σύμβαμα, είναι οι διαβητικοί που έχουν βλάβει το οργάνο στόχου ή έχουν πολλούς παράγοντες κινδύνου. Είναι περίπου το 20% του συνόλου των διαβητικών. Επίσης, οι ασθενείς με χρόνια σοβαρή νεφρική νόσο και αυτοί που έχουν την ατυχία να έχουν γεννηθεί με πολύ αυξημένα επίπεδα LDL χολυστερόλης είναι αυτοί που έχουν οικογενή πυροβολστολεμία και έχουν και κάποιο άλλο παράγοντα κινδύνου. Λοιπόν, σε όλους αυτούς το επιθυμητό όριο είναι η LDL να είναι κάτω από 55 mg LDL. Πάμε στο δεξί άκρο του πίνακα αυτού. Εδώ είναι η μεγάλη μάζα του πληθυσμού που βλέπουμε. Η μεγάλη μάζα του πληθυσμού που βλέπουμε και ειδικά όταν αφορούν άτομα μεσήλικες και όχι πολύ προχωρημένης ηλικίας που δεν είναι καπνιστές, ειδικά για τους άντρες, τότε ο δεκαετής κίνδυνος είναι πολύ χαμηλός και εδώ είμαστε ευτυχείς αν τα επίπεδα της LDL χολυστερόλης σε αυτούς είναι κάτω από 115 mg LDL. Πρακτικά αυτό αντιστοιχεί σε μια ολική χολυστερόλη γύρω στο 190. Και εννοείται ότι αν δεν είναι πολύ πιο αυξημένα από τα όρια αυτά, εννοείται ότι η πρώτη παρέμβαση θα είναι η γενοδυτική παρέμβαση. Ερχόμαστε τώρα στους υψηλού κινδύνου ασθενείς. Θα φωτογραφίσω ποιοι είναι αυτοί οι υψηλού κινδύνου ασθενείς. Είναι αυτοί που γεννιόνται με πολύ αυξημένη χολυστερόλη χωρίς να έχουν κάποιο άλλο παράγοντα κίνδυνο. Δηλαδή αυτός που έχει γεννηθεί με χολυστερόλη πάνω από 300 και δεν είναι παράλληλα και καπνιστής, τότε γι' αυτό να αρκούμαστε να ελαττώσουμε την LDL χολυστερόλη κατά 50% και ο στόχος να είναι κάτω από 70. Δηλαδή μια μικρή διαφοροποίηση σε σχέση με το 55%. Επίσης, οι περισσότεροι διαβητικοί που έχουν ένα παράγοντα κινδύνου και δεν έχουν βλάβει το όργανο στόχου υπάγονται σε αυτή την κατηγορία. Επομένως, μέχρι στιγμής, για να απομονώσουμε το αριστερό κομμάτι του πίνακα, αυτοί που έχουν καρδιακή νόσο, αυτοί που είναι διαβητικοί και έχουν βλάβει το όργανο στόχου ή πολλούς παράγοντες κινδύνου, ιδανικά θα πρέπει η LDL να είναι κάτω από 55. Οι περισσότεροι διαβητικοί που έχουν ένα παράγοντα κινδύνου και δεν έχουν βλάβει το όργανο στόχου ή αυτοί που έχουν γεννηθεί με πολύ αυξημένη χολυστερόλη και δεν έχουν άλλο παράγοντα κινδύνου, το μαγικό νούμερο είναι LDL κάτω από 70 mg LDL. Και ερχόμαστε τώρα σε αυτούς που θεωρούνται μετρίου κινδύνου, εξταζόμενοι μάλλον δεν είναι ασθενείς, είναι αυτοί που έχουν ένα δεκαετή κίνδυνο να εμφανίσουν θανατηφόρο καρδιακό σύμβαμα μεταξύ 1 και 5%. Ποιοι είναι εδώ, ποιοι υπάγονται σε αυτή την κατηγορία. Εδώ για να ανιχνεύσουμε τα άτομα αυτά θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε τους πίνακες των σκορ αυτών. Επομένως, δεν δικαιούμαστε να πούμε σε κάποιον που μας σταματάει στο διάδρομο και μας δίνει ένα λιπιδαιμικό προφίλ και δεν είναι διαβητικός ή καρδιακός ασθενής, να του πούμε χρειάζεται να πάρεις φάρμακο ή δεν χρειάζεται να πάρεις φάρμακο, αν δεν συμβουλευτούμε το πίνακα αυτό, να δούμε τι κίνδυνο έχει, δεκαετή κίνδυνο, και να του πούμε ότι βάσει του κινδύνου που έχεις αξίζει να πάρεις στατίνη γιατί θα έχεις κάποιο όφελος. Για αυτή την κατηγορία των ατόμων θα πρέπει ο στόχος να είναι η LDL κάτω από 100 mg LDL. Τώρα, αδρά, θα έλεγα ότι για αυτούς που δεν έχουν στεφάνια νόσο ή αγκιακό κεφαλικό επεισόδιο ή περιφερειακή αρτεριακή νόσο ή ζαχαρόδι διαβήτη, εάν η LDL χολυστερόλη είναι κάτω από 115, τότε κατά κανόνα σπάνια δίνω φάρμακο. Εάν η LDL χολυστερόλη είναι πάνω από 190 mg LDL, τότε σχεδόν πάντα δίνω φάρμακο και εννοώ με τη στατίνη. Τώρα, εάν τα επίπεδα είναι μεταξύ 115 και 190, τότε οπωσδήποτε θα πρέπει να δω το πίνακα και ανάλογα με το κίνδυνο που έχει κάποιος να σκεφτώ να δώσω ή να μην δώσω φάρμακο. Είναι αυτούς που βλέπουμε που θα πρέπει υποχρεωτικά να έρθουν στο γιατρείο μας για να δούμε το δεκαετή κίνδυνο. Γενικά, αν ο δεκαετής κίνδυνος είναι μεταξύ 5 με 10%, συνήθως δίνω υπολιπιδεμική αγωγή. Αν είναι κάτω από 5%, θα σκεφτώ να δώσω εάν έχει οικογενειακό ιστορικό πρώιμης στεφανιάς νόσου, αν έχει πολύ αυξημένη LPα, αλλά δεν θέλω να μπω σε περισσότερες λεπτομέρειες γιατί θα σας δημιουργήσω περισσότερη σύγχυση, γιατί εδώ θα πρέπει να συμβουλευτούμε τους πίνακες αυτούς για να απαντήσουμε. Επομένως, LDL κάτω από 115 κατά κανόνα σημαίνει δεν δίνω φάρμακο
πάνω από 190 κατά κανόνα να δίνω φάρμακο, μεταξύ 115 και 190 μπορεί να δώσω και μπορεί να μην δώσω, εξαρτάται από το προφίλ αυτού που εξετάζω. Και αυτό που μάθαμε τα τελευταία χρόνια είναι ότι όσο πιο χαμηλά ελαττώνουμε με κάποια φαρμακευτική παρέμβαση την LDL χολυστερόλη, τόσο περισσότερα καρδιαγγειακά ωφέλη έχουμε, και μάλιστα υπάρχουν δεδομένα ότι αν ελαττώσουμε την LDL χολυστερόλη και κάτω από 10 mg LDL, έχουμε έτσι περαιτέρω καρδιαγγειακά ωφέλη. Απλώς οφείλουμε, για να είναι σωστή επιστημονική προσέγγιση, να πούμε ότι δεν έχουμε δεδομένα μακροχρόνιας ασφάλειας των τόσο χαμηλών επίπεδων LDL χολυστερόλης, και εγώ από τη δική μου πλευρά θα έλεγα ότι ναι, μεν υπάρχει όφελος όσο πιο χαμηλά είναι τα επίπεδα της LDL χολυστερόλης, αλλά καλό είναι σε μακροχρόνια βάση να αποφεύγουμε επίπεδα LDL χολυστερόλης κάτω από 20 mg LDL. Βέβαια πάντα υπάρχουν εξαιρέσεις, αλλά αυτός είναι ένας αδρός μπούσουλας. Τώρα, ποια πολυπιδεμικά φάρμακα έχουμε στη διάθεσή μας? Όσον αφορά την αντιμετώπιση της χολυστερόλης, έχουμε 4 φάρμακα, εκ των οποίων τα 3 είναι από του στόματος και 1 είναι ενέσιμο. Αυτό που κυριαρχεί στην αγορά, οι 9 στους 10 που έχουν αυξημένη χολυστερόλη, κατά κανόνα θα πάρουν στατίνες. Οι στατίνες είναι τα ισχυρότερα φάρμακα που διαθέτουμε για την ελάττωση της LDL χολυστερόλης από του στόματος. Βλέπετε, ελαττώνουν την LDL χολυστερόλη και μέχρι 55% και έχουν μια ήπια ευεργετική επίδραση και στα υπόλοιπα λιπίδια. Η εζετιμίμπη έχει τελείως διαφορετικό μηχανισμό δράσης από τις στατίνες και έχει μια μέτρια, θα έλεγα, υπολιπιδεμική δράση, ελαττώνει την LDL χολυστερόλη γύρω στο 20%. Οι ρητίνες, παλιό γνώριμο μας φάρμακο, υπάρχει μια δυστοκία όσον αφορά στη συνεργασία του ασθενούς, γιατί μπορούν να προκαλέσουν δυσπεπτικά ενοχλήματα, πρέπει να παίρνει 3 φορές την ημέρα τις ρητίνες, μπορούν να του προκαλέσουν δυσκολιότητα, και γι' αυτό δεν είναι και τόσο δεδομένα σήμερα φάρμακα, και μπορώ να πω ότι σχεδόν έχουν αντικατασταθεί πλήρως από την εζετιμίμπη, έχουν μια μέτρη πολυπιδεμική δράση, και ερχόμαστε και στο πιο δυνατό πολυπιδεμικό φάρμακο που διαθέτουμε σήμερα, που είναι τα μονοκλονικά αντισώματα που κουβούνται στο όνομα ανασφαλής PCSK9, το οποίο είναι για πολύ λίγους ασθενείς, για αυτούς που έχουν πολύ αυξημένα επίπεδα LDL χολυστερόλης και δεν υπάρχει ικανοποιητική ανταπόκριση στα από του στόματος πολυπιδεμικά. Αυτά ελαττώνουν την LDL χολυστερόλη μέχρι και 60%. Και βέβαια οφείλουμε να αναφέρουμε ότι ήδη υπάρχουν στην αγορά, απλώς ακόμα από τον ΕΟΠΗ δεν δικαιολογείται για να μπορεί να έχει δωρεάν πρόσβαση ο ασθενής. Ενέσιμο υπολιπιδεμικό, που είναι τα μικρά παρεμβαλλόμενα μόρια RNA, το inclisiran, το οποίο έχει την ιδιαιτερότητα ότι χορηγείται μια φορά στο εξάμηνο και επιτυχαίνει επίπεδα πτώση της LDL χολυστερόλης της τάξης 50 με 55%. Όσον αφορά τα τριγλικερίδια, εδώ δεν υπάρχει μεγάλη ποικιλία φαρμακευτικών παρεμβάσεων. Έχουμε τις φιμπράτες, ελαττώνουν τα τριγλικερίδια μέχρι και 60%, και έχουμε και τα ω3 λιπαροξέα, τα οποία αν δοθούν σε δοσολογία μέχρι 4 γραμμάρια την ημέρα, ελαττώνουν μέχρι 40% τα τριγλικερίδια. Τώρα, μερικές πρακτικές οδηγίες. Αυτό που πρέπει να θυμόμαστε είναι ότι ο πρωτογενής στόχος διαχείρισης κάποιου ατόμου που έχει δυσλιπιδεμία είναι να ελαττώσουμε την LDL χολυστερόλη. Γιατί η LDL χολυστερόλη είναι αυτή που τεκμηριωμένα δημιουργεί οξέα στεφανία σύνδρομα ή αγκιακά ισχυμικά εγκεφαλικά επεισόδια. Αν όμως τα τριγλικερίδια είναι πάνω από 500 mg LDL, τότε ξεχνάμε το πρωτογενή στόχο της LDL χολυστερόλης και στοχεύουμε σε πρώτη φάση τα τριγλικερίδια, γιατί το άτομο αυτό διατρέχει κίνδυνο να αναπτύξει οξέα παγκρατίτιδα, μια κατάσταση που έχει μια θνητότητα τάξης 2 με 3%. Επομένως, δηλαδή είναι ένα σοβαρό νόσημα. Επομένως, για την πληθώρα των άλλων περιπτώσεων που αυτό που βλέπουμε που έχει δυσλιπιδεμία δεν έχει πολύ αυξημένα τριγλικερίδια, πάνω από 500, στοχεύουμε την LDL χολυστερόλη. Αν τώρα αυτό που βλέπουμε, που εξετάζουμε, έχει καρδιαγγειακή νόσο ή είναι διαβητικός ή έχει χρόνια νεφρική νόσο ή έχει γεννηθεί με πολύ αυξημένη χολυστερόλη, έχει FH δηλαδή, οικογενή υπεροχλωρολεμία, τότε θα πρέπει να δώσουμε μια ισχυρή στατίνη. Επομένως, δεν υπάρχει μεγάλο δίλημμα επιλογής φαρμάκων. Δεν είναι όπως το διαβήτη, την υπέρταση που έχουμε δεκάδες φαρμάκων να επιλέξουμε. Εδώ έχουμε να επιλέξουμε μια από τις δύο ισχυρές στατίνες, ή ατόρβα ή ρόσοβα, στην μέγιστη δοσολογία. Οπότε αυτόματα ξέρουμε θα ελαττώσουμε την LDL χολυστερόλη τουλάχιστον 50%. Και αν δεν πετύχουμε το στόχο, γιατί ο ασθενής είναι στεφανιαίος και πρέπει να ελαττώσουμε την LDL κάτω από 55 mg LDL,
τότε προσθέτουμε την εζετιμίμπη, που θα πετύχουμε μια ελάττωση άλλο 20% της LDL χολυστερόλης, και αν πάλι προσθέτοντας την εζετιμίμπη είμαστε μακράν των στόχων, γιατί η LDL χολυστερόλη για αυτό που έχει πάθει έμφραγμα εξακολουθεί να είναι πάνω από 100 mg LDL, τότε μπορεί να κάνουμε αίτηση στο ΝΕΟΠΗ και να πάρει δωρεάν ο ασθενής το ενέσιμο πολυπλημμικό, το μονοκλονικό αντίστοιχο, το οποίο χορηγείται μια φορά 15 μέρες υποδωρίως και πετυχαίνει μια επιπλέον ελάττωση της τάξης 60%. Όσον αφορά τα τριγλικερίδια, εδώ ισχύει το εξής παράδοξο, ότι αν κάποιος έχει ελαφρά ή μετρίως αυξημένα τριγλικερίδια και έχει αυξημένο καρδιακιακό κίνδυνο, γιατί π.χ. είναι υπερτασικός, είναι διαβητικός, τότε δίνουμε στατίνη. Ενώ έχει αυξημένο τριγλικερίδια, θα δώσουμε στατίνη, η οποία προσφέρει καρδιοπροστασία. Εάν τώρα δίδοντας τη στατίνη, η οποία ισχυρή στατίνη μπορεί να λιτώσει τα τριγλικερίδια κατά 20 με 30%, τα τριγλικερίδια είναι πάνω από 200 mg LDL, τότε σε ορισμένες περιπτώσεις μπορούμε να σκεφτούμε την χορήγηση φενοφιμπράτης, μολονότι δεν υπάρχουν στοιχεία ότι οδηγούν σε καρδιακιακό όφελος. Εγώ προσωπικά σπάνια θα στοιχογραφήσω και φενοφιμπράτη σε κάποιον στεφανιαίο ασθενή που έχει τριγλικερίδια 250 ή 300-350. Και αν βέβαια είναι τα τριγλικερίδια πάνω από 500, τότε οπωσδήποτε στοχεύουμε τα τριγλικερίδια, δίνουμε φενοφιμπράτη και ωμέγα-3 παραοξέα και δεχόμενα και στατίνη αν έχει αυξημένο καρδιακιακό κίνδυνο, για να αποτρέψουμε το κίνδυνο της παγκρεατίτιδας. Τώρα, μια γρήγορη αναφορά στις ανευθύμητες ενέργειες των στατινών. Θα έλεγα ότι η κύρια ανευθύμητη ενέργεια των στατινών είναι η μυοπάθεια. Η μυοπάθεια απαντά σε ένα ποσοστό περίπου 5% των ατόμων που παίρνουν στατίνες. Το ευχάριστο είναι ότι οι περισσότερες μυοπάθειες είναι ήπιες και λίγες είναι αυτές που θα οδηγήσουν σε διακοπή συνέχισης της στατίνης. Πώς εκδηλώνονται οι μυοπάθειες? Εκδηλώνονται με μυϊκά άλγη, τα οποία συνήθως είναι κεντρομυϊκά, συμμετρικά. Συνηθέστερο είναι να αφορούν τα κάτω άκρα και να είναι πιο έντονα τις πρωινές ώρες. Δηλαδή, σηκώνεται ο ασθενής και νιώθει σαν είναι πιασμένος, όπως καμιά φορά όταν σκάψει στο κήπο ή τρέξει σε κάποιο αγώνα δρόμου και έχει πιαστεί, και κατά τη διάρκεια της ημέρας νιώθει καλύτερα. Αυτό, επομένως, είναι η τυπική κλινική εικόνα της μυοπάθειας από στατίνη, και αν αυτή η μυοπάθεια είναι σοβαρή, τότε θα σκεφτούμε και τη διακοπή των στατινών. Επομένως, αυτή είναι η κύρια ανεπιθύμητη ενέργεια. Επίσης, πρέπει να έχουμε υπόψη μας ότι οι στατίνες έχουν μια ήπια διαβητογόνο δράση, και βέβαια σε καμιά περίπτωση δεν θα γίνει διακοπή των στατινών αν κάποιος εμφανίσει ζαχαρόδι διαβήτη από αυτούς που παίρνουν στατίνη, γιατί ξέρουμε τα ωφέλη που έχει από την καρδιοπροστασία είναι πολλαπλάσια. Το ανέφερε και ο κύριος Λιμπερόπουλος, ότι καλό είναι μια φορά στο εξάμηνο να ελέγχουμε και τα επίπεδα ζαχάρου. Και αυτό που πλέον αποτελεί μύθο και υπάγεται στο παρελθόν είναι ότι οι στατίνες σπάνια επηρεάζουν σημαντικά τις τρανσαμινάσες και αποτελούν αίτιο διακοπής της αγωγής. Τώρα, πότε θα διακόψουμε τις στατίνες? Εάν οι τρανσαμινάσεις ξεπεράσουν το τριπλάσιο του νότρου φυσιολογικού, δηλαδή είναι πάνω από 120, και βέβαια σε αυτή την περίπτωση εννοείται ότι θα γίνει επανεκτίμηση στο μήνα πάνω, και αν δούμε ότι οι τρανσαμινάσεις έχουν μια πτωτική διαδρομή, τότε θα γίνει επανεξαγωγή της στατίνης. Ή αν η CPK αυξηθεί πάνω από το τετραπλάσιο του νότρου φυσιολογικού, δηλαδή αν είναι πάνω από 1000 και δεν έχει προηγηθεί έντονη καταπώνηση τις προηγούμενες ημέρες, τότε πάλι θα σκεφτούμε τη διακοπή της στατίνης, γιατί μπορεί να είναι μια έκφραση μυοπάθειας, ή αν ο ασθενής έχει σοβαρές μυαλγίες. Σταματάμε τη στατίνη και επαναξιολογούμε τον ασθενή μετά από 1 μήνα, με την προοπτική να γίνει επανεισαγωγή στη στατίνη σε χαμηλότερη δοσολογία ή με διαλείπουσα χορήγηση. Και αυτή είναι η τελευταία μου διαφάνεια, γιατί βλέπω ότι ολοκληρώνει το χρόνο της παρουσίασης. Επομένως, η αξιολόγηση των τιμών των λιπιδίων για τα περισσότερα άτομα εξατομικεύεται. Εκεί που υπάρχουν σαφές οδηγίες για τους στόχους είναι για αυτούς που έχουν ζαχαρόδι διαβήτη, για αυτούς που έχουν καρδιακιακή νόσο ή για αυτούς που έχουν γεννηθεί με πολύ αυξημένη χολυστερόλη ή και για αυτούς που είναι νεφροπαθείς. Οι στατίνες είναι το κυρίαρχο φάρμακο που δίδουμε για την υπερχολυστερολεμία. Περίπου, είπαμε, πάνω από το 90% των δυσλιπιδεμικών ασθενών παίρνουν στατίνη. Αν πρέπει να θυμόμαστε ένα μαγικό νούμερο, είναι ότι όλοι οι καρδιακιακοί ασθενείς θα πρέπει ιδανικά να έχουν επίπεδα LDL χολυστερόλης κάτω από 55 mg LDL, γιατί έχει αποδειχθεί ότι σε αυτά τα επίπεδα έχουμε μεγαλύτερη καρδιοπροστασία, έχουμε μεγαλύτερη σταθεροποίηση, ακόμα και υποστροφή της αθροματικής πλάκας. Στην πρωτογενή πρόληψη, η χορήγηση πολυπλημμικής αγωγής
πρέπει πάντα να στηρίζεται στον υπολογισμό του σκορ. Επομένως, θέλει να φέρουμε τον ασθενή στο γραφείο μας, να δούμε το δεκαετή κίνδυνο που έχει και να πούμε ότι εδώ το όφελος είναι τέτοιο που αξίζει να σε βάλω σε χρόνια θεραπεία με στατίνη. Και δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι η κύρια ανεπιθύμητη ενέργεια των στατινών δεν είναι η τρανσαμινασαιμία, αλλά οι μυαλγίες. Αλλά ευτυχώς οι μυαλγίες σπάνια είναι έντονες. Αλλά αν είναι όμως έντονες οι μυαλγίες, θα πρέπει να διακόψουμε τις στατίνες ανεξάρτητα από τα επίπεδα της CPK, ή αν υπάρχει αύξηση της CPK πάνω από 1000, ακόμα και αν απουσιάζουν συμπτώματα, με την προϋπόθεση ότι δεν έχει προηγηθεί κάποια έντονη σωματική καταπώνηση, και πάλι θα σκεφτούμε τη διακοπή των στατινών και σε τελική ανάλυση να παραπέμψουμε τα άτομα αυτά σε ειδικά γιατρία για να γίνει προσπάθεια επανεισαγωγής των στατινών. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας.